Δίπλα μου έχω τον παίκτη του Άγιαξ, τον Γιώργο τον Παπαδάκη. Γιώργο, συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα για τη μεγάλη σας νίκη. Νίκη στο τοπικό ντέρμπι 1-0. Πες μας λίγο για το παιχνίδι. Καταρχήν, εγώ θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου και στους προπονητές μου. Γιατί δουλέψαμε πραγματικά πάρα πολύ για αυτό το παιχνίδι. Είχαμε διαβάσει πάρα πολύ καλά τον αντίπαλο και προσπαθήσαμε για το καλύτερο και ευτυχώς για μας ήρθε και το νικηφόρο αποτέλεσμα. Το παιχνίδι πήγε στη δύναμη. Μπορώ να πω ότι δεν ήταν πολύ καλό ποιοτικά, όμως προσπαθήσαμε και βγάλαμε κάποια πράγματα στο γήπεδο που τα είχαμε δουλέψει στην προπόνηση και προσωπικά και εγώ και οι συμπαίκτες μου και η διοίκηση και οι προπονητές είμαστε πολύ ευχαριστημένοι γι' αυτό. Επόμενο παιχνίδι με την Πάροδο, στόχο στο διπλό για να έρθει το μεθεπόμενο παιχνίδι στο ντέρμπι εδώ με τον Ημιλό. Εντάξει, έχουμε τώρα, θα χαρούμε τη σημερινή μέρα. Δεν σκεφτόμαστε κάτι σήμερα. Από αύριο πιστεύω θα αρχίσουμε να σκεφτόμαστε το παιχνίδι της Πάροδο. Προς το παρόν θέλουμε να χαρούμε την νίκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Μαζί μας έχουμε τον προπονητή του Αγιαξίου, τον κύριο Μάκη Πούλο. Coach, η ομάδα σας σήμερα αντιμετώπισε στο τοπικό ντέρμπι την πολύ δυνατή ομάδα του Πάγου. Νίκη 1-0. Πείτε μας λίγα λόγια για την πολύ μεγάλη σας νίκη. Ναι, ήταν ένα καθοριστικό παιχνίδι, θα έλεγα βαθμολογικά. Τοπικό ντέρμπι. Να μην ξεχνάμε ότι και οι δύο ομάδες παίζουμε επίσημο μάτς μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Εμείς είχαμε κάποια προβλήματα σε αυτή την περίοδο της προετοιμασίας, ας πούμε δεύτερης προετοιμασίας, γιατί είχαμε 5-6 ποδοσφαιριστές που έλειπαν από τη Σύρο λόγω επαγγελματικών, μάλλον λόγω οικογενειακών υποχρεώσεων, λόγω των εορτών. Ύστερα 7-8 παίχτες που τους είχαμε στην προπόνηση και παίζουν και βασικοί στην ομάδα, όπως είναι ο Καράβας, ο Ξυγκάκης και κάποια άλλα παιδιά, ο Σταφυλάς, είχαν πάει με τις μεικτές, με αποτέλεσμα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα η ομάδα μας να μην μπορεί να ακολουθήσει, ας πούμε, το πρόγραμμα που είχαμε σχεδιάσει. Μείναμε λίγο πίσω. Παίξαμε ένα φιλικό πριν από μια εβδομάδα με την ίδια ομάδα, με τον Πάγο. Χάσαμε μέσα σε μια εβδομάδα, προσπαθήσαμε, προετοιμαστήκαμε πάρα πολύ καλά. Πιστεύω σήμερα κερδίσαμε δίκαια. Ήταν πολύ, όπως είπα, καθοριστικό παιχνίδι. Ο Πάγος είναι πολύ καλή ομάδα και φορμαρισμένη αυτή την εποχή. Όποια ομάδα θα κέρδισε αυτό το παιχνίδι θα είχε ένα πλεονέκτημα για το κυνήγι του πρώτου. Στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν καλύτεροι. Υπερήχαμε έναντι του αντιπάλου μας. Είχαμε κάποιες φάσεις, δεν τις εκμεταλλευτήκαμε. Να πετύχουμε ένα γκολ παραπάνω. Στο δεύτερο ημίχρονο δώσαμε κάποια μέτρα στην ομάδα του Πάγου. Χωρίς όμως, άμα εξαιρέσουμε την κεφαλιά του Ξανθάκη σε μια φάση στημένη, δεν είχαν άλλη ευκαιρία. Εμείς αντιθέτως θα μπορούσαμε σε 2-3 περιπτώσεις εκεί, σε τέταρτη, ήταν επανάληπτα, να αυξήσουμε το δίκτυο σκορ. Τέλος καλό, όλα καλά. 3 βαθμοί και συνεχίζουμε. Επόμενο παιχνίδι είναι στην Πάρο με την Πάρο. Στόχος είναι η νίκη και η κατάκτηση των 3 βαθμών και να έρθει το επόμενο παιχνίδι στο ντέρμπι εδώ με την Μήλο. Κάθε παιχνίδι είναι δύσκολο. Το πιο δύσκολο παιχνίδι έχω πει είναι το επόμενο. Τώρα που τελείωσε αυτός ο αγώνας, κοιτάμε τον επόμενο. Ο αθλητικός όμιλος Πάρο είναι μια πολύ καλή ομάδα. Μπορεί να βρίσκεται χαμηλά στη βαθμολογία για κάποιους λόγους, αλλά είναι υπολογίσιμη. Πολύ δύσκολο παιχνίδι γι' αυτό. Θα το δούμε όλη την εβδομάδα, θα το διαβάσουμε και θα κοιτάξουμε να πάμε και εκεί για να πετύχουμε την νίκη. Αυτός είναι ο στόχος μας σε όλα τα παιχνίδια, αυτά που έχουν απομείνει. Πιστεύω ότι η ομάδα έχει δείξει μέχρι τώρα σημάδια γραφής. Παρότι σήμερα μπορεί να πιάσουμε ένα μεγάλο δίκτυο απόδοση, αλλά νομίζω ότι σε κάποιες λεπτομέρειες υπερήχαμε στετά. Καταφέραμε και εξουδηρώσαμε κάποια ατού της ομάδας του Πάγου που δεν είχαν προσπάθειες. Χωρίς όμως να χαλάσουμε τη φιλοσοφία της ομάδας που είναι τα νέα παιδιά, γιατί όπως είδατε και σήμερα, παίζαμε με 6-7 ποδοσφαιριστές κάτω των 19 μέσα στην δεκάδα και μάλιστα ντεμπουτάρισε και ο Σταφυλάς, ο οποίος είναι 14,5-15. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά στην ομάδα τέτοια. Και παράλληλα με αυτή την προσπάθεια που κάνουμε με το βαθμολογικό κυνήγι, θα προσπαθούμε να παίζουμε και αυτά τα παιδιά μέσα στην ομάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι ότι καλύτερο. Και εγώ και θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στον προπονητή και στην ομάδα του Πάγου, που είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Κάνουν μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια και εύχομαι μέχρι το τέλος να πάνε όσο γίνεται καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Yes.